ακόμα. Θα πάμε για κανένα καφέ. Ναι, να πάμε λίγο νωρίς όμως, το απόγευμα. Έλα, τι θες. Έρχομαι τώρα. Τώρα τελευταία κάτι έχει πάθει. Όντως, σου μου μιλάει στο κινητό, είναι αγχωμένη. Δεν ξέρω. Δεν μας μιλάει, δεν μας δίνει σημασία. Κάτι την έχει πειράξει. Λέτε να πάμε να τη δούμε. Πάμε. Πάμε. Τι θέλουν τώρα αυτοί, τι θα μου κάνουν, Θεέ μου. Αχ, τι θέλετε. Ή θα μας δώσει τώρα τα λεφτά. Ή θα σε σκοτώσουμε. Πάντα τα γρόσαγα. Για να σε δώσω. Φυγέτε. Φυγέτε. Α, βοήθεια, βοήθεια. Βάζ' το μέσα, ρε. Τι μιλά. Κάτσε να δούμε λίγο, να πάρουμε λίγο τηλέφωνο. Η φίλη σου Χριστίνα, η αγάπη σου. Αγάπη και εκείνη, Έλα μου. Τι έγινε. Τελείωνε, πες μας, μην μας σκάς. Ρε, πήγαν την Ιωάννα και μου ζητάνε 30.000 και εγώ πού θα τα βρω τα 30.000. Ωραία, πάμε να τα βρούμε, πάμε. Είναι πάρα πολλά τα 30.000. Πού να τα βρούμε, θα σκεφτούμε καμία ιδέα. Για σκεφτείτε. Θα μας φέρνει τα λεφτά. Άμα θέλουν να είναι ζωντανοί, οι φίλοι τους. Ποιο. Και να κάνουν να κλείσουν και οι φίλοι της την άλλη. Εντάξει. Τώρα μ' άφησαν μόνοι μου και χωριστήκαμε για ποιον. Oh no! Αυτή είναι. Ναι, αδερφέ, και εδώ να καίγομαι. Πω, έφυγαν ευτυχώς. Τι λες να πάω από εκείνο το σπίτι. Ας πάω και βλέπουμε, κρίμα είναι. Έσωσες. Πού είσαι, τι έγινε. Με πήραν κάτι, με κουκουλωμένη και με... Καλά, πάμε, μην έρθουνε. Έλα, τη βρήκα. Χμήρωτας πολλά, μην να μας ζητήσει. Ναι, με βρήκε. Ναι, μοίρα τα σπουδά. Ερχόμαστε τώρα.